Η μαγική πατάτα. Σε μία ήσυχη γωνιά του κόσμου υπήρχε ένα χωριό όπου οι γεωργοί καλλιεργούσαν τα πιο νόστιμα λαχανικά. Ένας από αυτούς, ο κύριος Στέφανος, φρόντιζε τον κήπο του με μεγάλη αγάπη. Μία μέρα, σπέρνοντας τους σπόρους για τις πατάτες του, δεν ήξερε ότι κάτι μαγικό θα συμβεί. Καθώς ο ήλιος έδιε και η νύχτα έπεφτε, μια πατάτα ανάμεσα στις άλλες άρχισε να μεγαλώνει ασυνήθιστα. Καθώς νύχτωνε και ξημέρωνε, αυτή η πατάτα άρχισε να ξεχωρίζει από όλες τις άλλες, μέχρι που έγινε η μεγαλύτερη και πιο λαμπερή. Ο γεωργός Στέφανος πούλησε τις πατάτες του σε ένα μανάβικο. «Πατάτες νόστιμες πουλάω!» Εκεί μια μέρα μια μητέρα με την κόρη της πήγαν για ψώνια. Η μικρή Μαρία κοιτάζει τα φρούτα και τα λαχανικά, αλλά ξαφνικά το βλέμμα της πέφτει πάνω στην τεράστια πατάτα. «Μαμά, κοίτα αυτή την πατάτα. Είναι τεράστια. Θα την πάρουμε?» Η μαμά συμφώνησε και η Μαρία έβαλε την πατάτα στη σακούλα με τις άλλες. «Γεια σας, κύριε Μανάβη». Καθώς περπατούσαν πίσω στο σπίτι, η πατάτα ξαφνικά μίλησε. Πιο σιγά με τη σακούλα, θα με λιώσεις. Εσύ μιλάς? Μια πατάτα που μιλάει είναι δυνατόν? Σσσ, μόνο εσύ μπορείς να με ακούσεις. Είμαι η μαγική πατάτα και χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Τι συνέβη? Γιατί είσαι πατάτα? Κάποτε ήμουν αγόρι, αλλά ένας κακός μάγος με καταράστηκε και με μετέτρεψε σε πατάτα. Πρέπει να με βοηθήσεις να σπάσω το ξόρκι. Η μαμά της Μαρίας αρχίζει να ετοιμάζει το δείπνο. Η Μαρία τοποθετεί την πατάτα στον πάγκο της κουζίνας, παρακολουθώντας την από κοντά. Η μητέρα που κρατά ένα μαχαίρι κόβει άλλες πατάτες σε μια ξύλινη σανίδα κοπής. Θα φτιάξω τηγανιτές πατάτες απόψε. Η Μαρία κοίταξε ανήσυχη την πατάτα στη σακούλα της. Όταν η μαμά της άρχισε να κόβει τις άλλες πατάτες, η μαγική πατάτα άρχισε να πετάει αστεία. Πρόσεχε με το μαχαίρι! Δεν είμαι για σαλάτα και δεν θέλω να καώ στο λάδι. Μη φοβάσαι, θα σε σώσω. Η Μαρία, αποφασισμένη να σώσει την πατάτα, σκέφτηκε γρήγορα. Ήξερε ότι έπρεπε να κάνει κάτι μαγικό για να σπάσει το ξόρκι. Θυμήθηκε το κρυφό της μέρος στον κήπο, εκεί που καλλιεργούσε λουλούδια με τη γιαγιά της, η οποία της είχε μάθει να φροντίζει τον κήπο με αγάπη. Σπόρε μαγικέ, φέρε πίσω το αγόρι, δώσε ξανά ζωή. Καθώς η Μαρία φρόντιζε την πατάτα, το χώμα γύρω της άρχισε να λάμπει. Η πατάτα μεγάλωσε ξανά, αυτή τη φορά όχι ως πατάτα, αλλά ως ένα αγόρι. Ευχαριστώ, Μαρία. Με έσωσες. Ήμουν φυλακισμένος σε αυτή την πατάτα για χρόνια. Δεν το πιστεύω. Πώς αισθάνεσαι? Επιτέλους, πίσω στη ζωή. Αλλά ξέρεις, δεν θα πω όχι σε λίγο λάδι αν είναι για τηγανιτές πατάτες, αλλά όχι για μένα αυτή τη φορά. Η Μαρία και το αγόρι έγιναν καλοί φίλοι και πέρασαν πολλές περιπέτειες μαζί. Έμαθαν ότι η πραγματική μαγεία βρίσκεται στην καλοσύνη και στη φροντίδα, και η Μαρία ποτέ δεν ξέχασε τον κήπο της γιαγιάς της, που είχε τη δύναμη να ζωντανεύει τα πιο φανταστικά πράγματα. Και θυμήσου, Μαρία, την επόμενη φορά που θα δεις πατάτα, σκέψου καλά πριν την τηγανίσεις. Την άλλη μέρα το πρωί, η Μαρία ξύπνησε στο κρεβάτι, συνειδητοποιώντας ότι όλα ήταν απλώς ένα όνειρο. Ή μήπως δεν ήταν?